Πληρωθείτε ενώ προβάλλετε την εργασία σας. Βρισκόμαστε σε μια εποχή κρίσης, όπου ο καθένας από μας είτε ψάχνει για δουλειά ή ψάχνει τρόπους να ανεβάσει την επιχείρησή του ή θέλει με κάποιον τρόπο να αποκτήσει ή να αυξήσει το εισόδημά του, και αν είναι δυνατόν χωρίς πολύ κόπο και χρόνο, γιατί όλοι μας τρέχουμε. Όμως το να δοκιμάσουμε κάτι που ήδη το έχουν κάνει πολλοί πριν από εμάς, θα έλεγα ότι είναι σχεδόν καταδικασμένο σε αποτυχία. Ρίξτε μια ματιά γύρω σας. Υπάρχει κάποιο είδος επιχείρησης που ανθεί? Μάλλον όχι. Αν κοιτάξουμε όμως πιο προσεκτικά, θα δούμε ότι έχουν ανοίξει πολλές δικτυακές εταιρείες. Όλοι προτιμούν τις άμεσες πωλήσεις, αφού πραγματικά μειώνει το κόστος. Πραγματικά πλέον επιβιώνουν ή έχουν αυξημένες πιθανότητες επιβίωσης μόνο οι εταιρείες που ασχολούνται με δικτυακό μάρκετινγκ ή άμεσες πωλήσεις μέσω ίντερνετ. Και αυτό παλιό είναι, θα μου πείτε. Ας πάμε λίγο στην εποχή του χρυσού στην Καλιφόρνια. Ξέρετε ποιοι πλούτησαν τελικά? Όχι εκείνοι που έψαχναν για το χρυσό, αλλά εκείνοι που πουλούσαν εργαλεία για αυτόν τον σκοπό. Αυτό κάνουμε και εμείς εδώ σήμερα. Είμαστε ένα βήμα μπροστά. Διαθέτουμε εργαλεία που ανεβάζουν οποιαδήποτε εργασία, είτε έχει σχέση με το ίντερνετ είτε όχι, είτε αφορά δικτυωτές είτε όχι, είτε έχει να κάνει με άμεσες πωλήσεις είτε όχι. Με άλλα λόγια, σε μια εποχή που το ίντερνετ έχει μπει στη ζωή μας, τι καλύτερο από το να διαθέτεις εργαλεία προώθησης επιχειρήσεων για το ίντερνετ. Πολλοί από εσάς θα μου πείτε, μα εγώ δεν έχω ιδέα από ίντερνετ, ούτε ξέρω από υπολογιστές, πώς θα πουλήσω τέτοια εργαλεία? Εδώ ακριβώς είναι η μεγάλη διαφορά από άλλες δικτυακές εταιρείες. Δεν χρειάζεται να πουλήσουμε τίποτα. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε σε κανένα. Και θα μάθετε παρακάτω το γιατί. Να ρίξουμε πρώτα μια ματιά στα εργαλεία. Personal Lead Capture Pages, Lead Capture Pages, Autoresponders, Traffic Rotators, Contact Managers, Webinars, Sales Funnel. Σας φαίνονται κινέζικα? Θα τα δείτε και θα τα μάθετε αναλυτικά. Lead Capture Pages είναι οι σελίδες που προβάλλουν την επιχείρησή σας και συγχρόνως μαζεύουν επαφές όσων δείξουν ενδιαφέρον για αυτό που κάνετε. Επίσης, σπάνε τον πάγο, δημιουργούν μια οικειότητα μεταξύ σας, ιδιαίτερα αν ακούγεται η φωνή σας στο βίντεο που περιλαμβάνουν, και βοηθάνε να πάρετε θέση ειδικού ώστε να σας εμπιστευτούν περισσότερο. Τέλος, δείχνουν επαγγελματισμό, αφού κανείς δεν ξέρει πόσο σας τύχησαν και οι κανονικές τους τιμές είναι εκατοντάδες φορές μεγαλύτερες από αυτές που θα πληρώσετε εσείς. Autoresponders είναι αλληλουχίες μηνυμάτων που προγραμματίζουν πλήρως και ως προς το περιεχόμενο και ως προς τη χρονική τους απόσταση. Έτσι μπορείτε να ενημερώνετε και να υπενθυμίζετε, αλλά και να κρατάτε διακριτική επαφή με τους πελάτες, τους συνεργάτες ή όποια άλλη κατηγορία ατόμων έχει αφήσει τα στοιχεία του στις PLCP. Webinars. Ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για όσους συνεδριάζουν συχνά, είτε για εργασιακά θέματα, είτε για ενημερώσεις συνεργατών ή πελατών, για όσους παραδίδουν μαθήματα ή γενικότερα συχνά πυκνά ξοδεύουν ένα σωρό χρήματα για αίθουσες σεμιναρίων και συνεδριάσεων. Μπορείτε να συναντάτε και να συνομιλείτε με όποιους και όσους θέλετε μέσα από την οθόνη του υπολογιστή σας, στέλνοντας μόνο μερικά email προσκλήσεις με την ώρα, το θέμα και το link της συνάντησης. Sales Funnel. Άλλο ένα βασικό εργαλείο που περιλαμβάνεται στο πακέτο είναι τα τούνελ πωλήσεων. Ιδιαίτερα χρήσιμο σε όσους έχουν ένα πανάκριβο προϊόν. Προκαλεί σταδιακό φιλτράρισμα των ενδιαφερόμενων και ταυτόχρονα λιένει το έδαφος για να δεχτούν την προσφορά σας. Αυτά και μερικά ακόμα είναι με λίγα λόγια τα εργαλεία που διαθέτουμε, ανακεφαλαιώνοντας με αυτά τα εργαλεία. Πρώτον, δίνετε υπόσταση της επιχείρησής σας στο ίντερνετ, ακόμα και αν δεν έχετε δική σας επιχείρηση. Δεύτερον, συλλέγετε επαφές, μόνο αυτές που ενδιαφέρονται για αυτό που κάνετε, χωρίς να έχετε το ψυχοφθόρο κομμάτι της απόρριψης. Τρίτον, σπάτε τον πάγο του να μιλήσετε σε άγνωστους. Συχνά μάλιστα δεν θα χρειαστεί να μιλήσετε και καθόλου. Όλες οι επαφές σας διαχειρίζονται αυτόματα, έτσι όπως εσείς θα επιλέξετε, είτε για να ενημερώνονται για αυτό που κάνετε, είτε για να θυμίσουν απλά την παρουσία σας. Πέμπτον, θα σας γλιτώσουν από τον κόπο, το χρόνο και τα έξοδα για να τους συναντήσετε σε ένα ξενοδοχείο ή μια έκθεση. Τα εργαλεία αυτά όμως δεν σας δίνουν μόνο τη δυνατότητα να διαφημίζεστε και να συλλέγετε επαφές πελάτες. Σας δίνουν τη δυνατότητα να κερδίζετε χρήματα ενώ παράλληλα διαφημίζεστε. Θα μου πείτε,
πώς είναι δυνατόν να κερδίζω χρήματα, ενώ λογικά θα έπρεπε να πληρώνω κιόλας για να έχω όλα τα παραπάνω. Αν κάποιος από εσάς έχει ασχοληθεί με κάτι παρόμοιο, όπως είναι το στήσιμο website ή η χρήση χώρων για σεμινάρια ή εκθέσεις προϊόντων, θα περιμένει ότι το κόστος των εργαλείων που είπαμε πριν θα έχει αρκετές εκατοντάδες ή και χιλιάδες ευρώ εφάπαξ, ή μερικές εκατοντάδες στην αρχή και αρκετές δεκάδες ή και εκατοντάδες ευρώ το μήνα. Θα σας φανεί απίστευτο, όμως το κόστος της εγγραφής και η συνδρομή για αυτές τις υπηρεσίες είναι πολύ μικρότερες. Μάλιστα, είναι τόσο μικρό το κόστος που δεν θα καταλάβετε καν το πόσο γρήγορα θα γίνει η απόσβεση. Η εγγραφή μαζί με τον πρώτο μήνα χρήση των εργαλείων είναι μόλις $50, δηλαδή περίπου 40 ευρώ. Και μετά μόνο $10 το μήνα, ή αλλιώς 8 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι ο καθένας που είναι στο δίκτυο έχει σταθερή κατανάλωση $10 το μήνα και από αυτήν έρχεται το δικό σας κέρδος. Δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Υπάρχει και η δυνατότητα να προκαταβάλλετε όλο το χρόνο έχοντας έκπτωση δίνοντας εφάπαξ τον ποσό των $150, περίπου 120 ευρώ. Συστήνω να επιλέξετε αυτή τη μέθοδο αν σκοπεύετε απλώς να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία χωρίς να ασχοληθείτε με την ανάπτυξη δικτύου. Υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες όχι απλά να μην ξαναπληρώσετε, αλλά πριν τη λήξη του χρόνου να έχετε και καθαρά κέρδη. Πώς κερδίζουμε χρήματα ενώ παράλληλα διαφημιζόμαστε. Είπαμε πριν ότι έχουμε εργαλεία ίντερνετ για να διαφημίζουμε την εταιρεία μας και παράλληλα όχι μόνο δεν μας στοιχίζει πολύ αυτό, αλλά μας παράγει και έξτρα εισόδημα. Ας δούμε πώς. Κάθε παρεμφερής εταιρεία επιστρέφει στους καταναλωτές αντιπροσώπους της 25-50% των κερδών ή του τζίρου της. Εδώ οι επιστροφές φτάνουν το 75%. Το δίκτυο ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αυτό σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να βάλει παραπάνω από 2 άτομα στην πρώτη του γραμμή. Εδώ είσαστε εσείς. Τα 2 πρώτα άτομα θα μπουν ακριβώς από κάτω σας. Τα επόμενα 2 όμως πάνε ως εξής. Ένας κάτω από κάθε έναν που έχετε βάλει. Τα άλλα 2 συμπληρώνουν τις θέσεις ώστε να έχουν και αυτοί 2 άτομα ο καθένας. Και τα επόμενα ακολουθούν αυτό το μοτίβο. Οι θέσεις είναι προκαθορισμένες, γι' αυτό δεν έχει σημασία αν τα άτομα μπήκαν από εμάς ή κάποιον πάνω ή κάτω από εμάς. Έτσι, ωφελούνται και τα άτομα που απλώς χρησιμοποιούν τα εργαλεία, γιατί το δίκτυό τους συμπληρώνεται ακόμα και αν δεν βάλουν κανέναν οι ίδιοι. Όσοι δεν ασχολούνται με την ανάπτυξη του δικτύου αμείβονται μέχρι το 12ο επίπεδο, που φτάνει να τους αποδίδει περίπου $2.000 το μήνα. Όσοι βάζουν άτομα στο δίκτυο αμείβονται μέχρι το 14ο επίπεδο, φτάνοντας τα $8.000 το μήνα. Η επιλογή είναι δική σας. Όσοι βάζουν άτομα έχουν άλλα 2 μπόνους. Το ένα είναι και για όσους ψάχνουν άμεσο εισόδημα. Για κάθε άτομο που εισάγουμε στο δίκτυο παίρνουμε $25 ανεξάρτητα από τη θέση που θα καταλάβει σε αυτό. Το bonus αυτό πληρώνεται κάθε εβδομάδα. Το άλλο και ίσως πιο ενδιαφέρον bonus λέει: για κάθε άτομο που έχουμε εισάγει παίρνουμε εκτός από τα άλλα 2 bonus και το 50% του εισοδήματος που παράγει εκείνο. Συν το 20% των εισοδημάτων αυτών στην πρώτη του γενιά. Συν το 10% αυτών στη δεύτερη γενιά τους. Συν το 5% αυτών στην τρίτη γενιά τους. Συν το 3% αυτών στην τέταρτη γενιά τους. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι έχετε βάλει 10 άτομα και καθένας από αυτούς κερδίζει $200 το μήνα. Εσείς θα κερδίζετε επιπλέον $100 για καθέναν από αυτούς, δηλαδή άλλα $1.000. Αν καθένας τους έχει βάλει 5 άτομα και καθένας τους κερδίζει $100 το μήνα, εσείς θα πάρετε ακόμα $20 από τον καθένα, δηλαδή άλλα $1.000 και ούτω καθεξής. Αυτό το bonus μας βοηθάει να φτάσουμε αλλά και να ξεπεράσουμε τα $2.000 και τα $8.000 το μήνα πολύ νωρίτερα από το 12ο ή το 14ο επίπεδο. Θα τα δείτε αναλυτικότερα στο back office σας. Θυμηθείτε όμως ότι αφορά μόνο όσους εισάγουν και εκείνοι άτομα. Για ό,τι απορίες υπάρχουν σχετικά με τις αμοιβές, θα βρείτε πληροφορίες στο ηλεκτρονικό σας γραφείο ή μπορείτε να ρωτήσετε αυτόν που σας έδωσε αυτή την ευκαιρία. Επιπλέον, στην Ελλάδα έχει δημιουργηθεί ένα παράλληλο δίκτυο όπου ο καθένας μας προβάλλει τη δική του παραδοσιακή επιχείρηση προσφέροντας μια μικρή έκπτωση για τα μέλη. Αυτή η έκπτωση δεν αφορά το στόκ ή το εμπόρευμα που θέλουμε να ξεφορτωθούμε, αλλά όλα τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που προσφέρουμε. Συνοψίζοντας λοιπόν, με την εγγραφή σας κερδίζετε: πρώτον, το δικαίωμα να κτίσετε δίκτυο και επομένως εισόδημα. Δεύτερον, τη δυνατότητα να υποφελήσετε από αυτό το δίκτυο ακόμα και αν εσείς δεν εισάγετε ποτέ ούτε ένα άλλο μέλος.
Τρίτον, τα ηλεκτρονικά εργαλεία ίντερνετ. Τέταρτον, το δικαίωμα να προσφέρετε εκπτώσεις. Πέμπτον, το δικαίωμα να απολαμβάνετε εκπτώσεις. Ακόμα το σκέφτεστε? Κάντε την προεγγραφή σας τώρα. Αφήστε τα στοιχεία σας χωρίς κάποια δέσμευση ή υποχρέωση από την πλευρά σας. Δοκιμάστε τα εργαλεία και όταν συνειδητοποιήσετε το κέρδος σας, ολοκληρώστε την εγγραφή σας. Εγώ θα σας ευχηθώ καλή σταδιοδρομία, αν και είμαι σίγουρος για την επιτυχία σας αν μας ακολουθήσετε. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας τώρα, περάστε στο ηλεκτρονικό σας γραφείο Back Office και θα χαρούμε να σας καλωσορίσουμε στην πιο αναπτυσσόμενη επιχείρηση της εποχής μας.